Σας έχουμε πολύ καλή λύση και σας έχουμε και πολύ έξυπνη ιδέα. Θα το δείτε τώρα. Καλημέρα. Θανάσης Μαδογιάννης κοντά μας. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Φτιάχτο μόνο σου λοιπόν είναι η λύση. Μας εξηγείτε λοιπόν τι εννοείτε. Έχουμε συνηθίσει να αγοράζουμε τα επιπλά μας, να πηγαίνουμε σε ένα κατάστημα και να λέμε αυτό μου αρέσει, αυτό θέλω, πόσο κάνει, να το πάρουμε εδώ αν έχω. Ακριβώς. Εκεί όμως πληρώνουμε κάτι παραπάνω, γιατί το παίρνουμε έτοιμο. Εδώ στην επιχείρηση μας τι κάνουμε. Υλοποιούμε την ιδέα που έχουμε στο μυαλό μας. Δηλαδή, συγγνώμη, ό,τι εγώ έχω φανταστεί μπορώ να το φτιάξω και να με βοηθήσετε εσείς. Βεβαίως. Και να το τοποθετήσουμε εμείς. Αν δεν μπορείτε εσείς. Αυτό πρέπει να το καταλάβω. Λοιπόν. Ονειρεύομαι εγώ κάτι. Λεφτά πολλά δεν έχω. Βεβαίως. Τι κερδίζω σε σχέση με εσάς, δηλαδή φτιάχνω τον όνειρο μου και πόσα λεφτά κερδίζω. Κερδίζετε ένα μεγάλο ποσοστό σε σχέση με αυτά που πουλούνται τα έτοιμα στην αγορά. Ωραία, τι έχουμε εδώ για να το δούμε συγκεκριμένα. Ένα παράδειγμα θέλουμε. Βεβαίως. Εδώ έχουμε μια κουκέτα. Η οποία τι γίνεται, μέσα σε εκεί που έχουμε μικρό δωμάτιο, υπνοδωμάτιο, έχουμε ας πούμε 2 τετραγωνικά που μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε και να βάλουμε 3 διαφορετικά πράγματα σε ένα. Ωραία, εδώ έχουμε κρεβάτι, ντουλάπια και γραφείο. Πόσο κοστίζει κάτι τέτοιο στο εμπόριο? Αυτό έχει περίπου στα 1.300 με 1.500 ανάλογα την επιχείρηση. Και εδώ με τι χρήματα μπορούμε να το φτιάξουμε? Εδώ, ερχόμενοι στην επιχείρησή μας, μπορείτε να το πάρετε σαν σκέτα υλικά 300 ευρώ περίπου. 300 ευρώ? Βεβαίως. Εντάξει, μεγάλη διαφορά. Εάν το τοποθετήσετε εσείς, αν το τοποθετήσει ειδικός τεχνίτης από την επιχείρησή μας, επιβαρύνεστε γύρω στα 100-150 ευρώ στο χώρο σας πάντα. Και πάλι μιλάμε για το 1/3 της τιμής. Λοιπόν, είναι εδώ η κουκέτα. Να το δούμε αυτό γιατί έχει και πάρα πολλούς αποθηκευτικούς χώρους και είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, έχουμε εδώ που βάζουμε πράγματα. Και δεν είναι μόνο εδώ. Εδώ μπαίνει το γραφείο. Τώρα έχουμε βάλει τα σιτάρια εδώ που μπαίνουν εδώ κανονικά. Αλλά επίσης, αυτό που με έχει εντυπωσιάσει, δεν θα ανέβω πάνω όμως γιατί δεν το έχουν στερεώσει πολύ. Κοιτάξτε εδώ. Από εδώ, τσίκι τσίκι, εδώ αντέχουμε, ανεβαίνουμε στην κουκέτα μας. Αντέχει εδώ το δεύτερο σκαλοπάτι. Και πάμε πάνω στο κρεβατάκι μας. Αλλά δεν είναι μόνο σκαλοπάτια αυτά που βλέπετε, γιατί πολύ σημαντικό είναι και αυτά αποθηκευτικοί χώροι. Δεν χάνετε τίποτα. Αυτό αν το ανοίξετε, μπαίνουν πράγματα μέσα. Και αυτό που κοστίζει στο εμπόριο 1.800 ευρώ λοιπόν, εδώ μπορείτε να το φτιάξετε μόνοι σας με 300 ευρώ. Ή αν θέλετε να έρθουν οι άνθρωποι του φτιάχτω μόνο σου, σωστά? Βεβαίως. Κοστίζει 150 ευρώ παραπάνω. Λοιπόν, έχετε το σχέδιο που ταιριάζει στο δικό σας δωμάτιο, γιατί οι ανάγκες του κάθε σπιτιού και του κάθε δωματίου είναι διαφορετικές, όπως και σε αυτόν που μένει μέσα. Βεβαίως. Μπορείτε να μας δώσετε και άλλα παραδείγματα? Αυτό έχει εγγύηση. Αυτό οτιδήποτε χαλάσει το φτιάχνουμε επί τόπου. Ναι. Σε τι αντέχει πάρα πολλά χρόνια. Σε μια οικογένεια που έχει πολλά παιδάκια, έτσι. Βεβαίως. Πώς μπορείτε να τις βοηθήσετε, ας πούμε, και πόσα λεφτά μπορούν να γλιτώσουν? Από τη συγκεκριμένη κατασκευή. Γενικότερα, τι κατασκευές μπορεί να πάρει μια τέτοια οικογένεια? Μπορεί να πάρει από κουζίνα, ντουλάπα, γραφείο, τέτοια σύνθεση όπως βλέπουμε εδώ, κουκέτα. Αυτά επιτοπλίστων. Σε τι τιμούλες είναι αυτά περίπου? Η κουζίνα διαφέρει, είναι διάφορες τιμές ανάλογα του τι πόσα θα επιλέξει. Γλιτώνει, αυτό θέλω να πεις, πόσα γλιτώνει? Γλιτώνει, δεν το συζητάμε. Ελάτε όμως λίγο κοντά μου, γιατί είστε πίσω πλάτη στις κάμερες, να σας βλέπει το κοινό για να καταλάβουμε και τι μας λέει. Γλιτώνει, το σίγουρο είναι ότι γλιτώνει το 50% από αυτά που θα βρει έξω. Ναι. Αν έρθει και τα φτιάξει μόνος του, σε συνεργασία με εμάς βέβαια. Για το κλείσιμο που σας βρίσκουμε, το πιο σημαντικό. Είμαστε σαν ο Πατήσια, εδώ στο ταμπουλάρι 9. Ωραία, αλλιώς στο διαδίκτυο. Βεβαίως, φτιάχτομόνος.gr. Γράφει και η μπλουζίτσα. Ναι. Καλή επιτυχία, παιδιά, πολύ ωραίο είναι. Βλέπεις, μπορούν να παντρεύονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Βλέπεις ότι μπορούν να παντρεύονται τελικά τα ζευγάρια, επειδή εσύ ξέρεις, δημιουργείς λίγο θέματα για το γάμο. Να η λύση, φτιάχνεις και το σπίτι σου, το φτιάχνεις και όπως το έχεις ονειρευτεί και σε πολύ χαμηλότερη τιμή. Άμα που πιώνουν τα χέρια, αν δεν σου πιώνουν τα παιδιά εδώ πέρα και μια χαρά θα πιάνουν. Δεν τρέχει τίποτα. Πάντως, γενικά γίνεται και μια προσπάθεια να ενισχύσουν και τις γυναίκες που προσπαθούν να ανοίξουν κάποιες επιχειρήσεις μόνες. Γιατί είναι και η ομάδα που χτυπιέται πάρα πολύ έντονα από την ανεργία. Είναι οι νέοι και κατά τα άλλα οι γυναίκες. Πάρα πολύ έντονα. Ουσιαστικά, για να δούμε τι αρχή μπορεί να κάνουν οι γυναίκες λοιπόν και αν ξεκινήσετε μια επιχείρηση, πώς μπορεί να σας βοηθήσει το κράτος και τι πρέπει να ξέρετε για να πάρετε τα χρήματα και να ανοίξετε την επιχείρησή σας.